Wie heißt du? Sprichst du Deutsch? Αχ, σιγά σιγά, σας παρακαλώ. 2 μαθήματα έχω κάνει όλα και όλα. Στο ένα κάναμε τα έπιπλα και στο άλλο τα φρούτα και τα λαχανικά. Was? Ναι. Obst und Gemüse. Die Tomate, die Patate, αυτά. Ich verstehe nichts. Ich heiße Sabine. Sabine? Ja. Ich heiße Ασημάκης. Λαζάρου! Μάλιστα, κυρία Τόγκα. Φράου Τόγκα. Ήρθεσαι! Μάλιστα. Έρχομαι κι εγώ. Κυρία, μαθαίνετε ελληνικά και σε ξένους? Δεν άκουσα! Τίποτα. Ο Ασημάκης με μια κοπέλα. Η κοπέλα? Είναι η Σαμπίνε. Σαν ποια είναι? Η Σαμπίνε. Και είναι μαζί σου? Όχι. Όχι, τι κάνει εδώ? Δεν ξέρω. Εδώ τη βρήκες? Όχι, έξω από την πόρτα. Και η δικιά μας πόρτα? Ναι, δεν την ξέρετε. Δεν την έχω ξαναδεί. Να σας συστήσω τότε. Φράου Τόγκα, Σαμπίνε. Σαμπίνε, Φράου Τόγκα. Hallo. Είναι Γερμανίδα? Μάλλον. Du bist Deutschland. Ja, aus Bremen. Γερμανίδα, είναι από τη Βρέμη. Μπία! Καλά, έχω κλείσει την τέλεια φωτογράφηση, την τέλεια. Ποια είναι η κοπέλα? Μια Μπέκο. Sabine Bruckenholz. Ωραία. Τι ωραία. Την ξέρεις? Όχι. Να σας συστήσω. Έτσι όπως συστήνεις εσύ, κάνω τι νομίζεις. Δηλαδή ούτε εσύ την ξέρεις. Όχι. Ούτε κι εγώ. Και ποιος την ξέρει τότε? Η μαμά της, ο μπαμπάς της, αυτή. Και εδώ πώς ήρθε? Wir haben sie hier gekommen. Mit deinem Taxi. Ich hatte die Adresse. Μεταξύ λέει είχε τη διεύθυνση. Μήπως είναι φαν της πυρκαγιάς? Από τη Γερμανία. Δεν αποκλείεται, το κανάλι εκπέμπει δορυφορικά. Μου έχουν στείλει και γράμματα από εκεί. Δεν φαίνεται να σε γνωρίζει. Ich bin Veronika de Silo. Ich bin Sabine Bruckenholz. Ich bin Ασημάκης Λαζάρου. Ich bin έξω φρενών. Ποια είναι Das αυτή? ist ein Tisch. Und das ist ein Sessel. Das ist ein Sofa. Λαζάρο, τι της λες, παιδί μου, τόση ώρα? Της δείχνω τα έπιπλα. Είσαι με τα καλά σου. Εμείς θέλουμε να μάθουμε ποια είναι και τι θέλει. Τι να κάνω, κυρία, μόνο 2 μαθήματα έχω κάνει, τα φρούτα και τα έπιπλα. Μωρέ, και 1000 να έχεις κάνει πάλι τα φρούτα και τα έπιπλα, θα ξέρεις. Entschuldigung, ich spreche kein Englisch, kein Griechisch. So können wir uns nicht verständigen. Was kann ich machen? Τι λέει? Δεν καταλαβαίνω. Μπία, Τι? ξανθιά με γαλανά μάτια. Μήπως είναι η μητέρα της? Μην πεις όνομα. Γιατί? Γιατί αν είναι η μητέρα της θα καταλάβει ότι την έχουμε εδώ και θα μας την πάρει. Ich suche Savas. Savas, kennen Sie ihn? Ρωτάει αν ξέρετε το Σάβα. Απ' την καλή και απ' την ανάποδη πες της. Δεν το έχουμε κάνει. Μίλα της. Τι να της πω? Πες της ότι σου ήρθε, ό,τι γερμανικά ξέρεις. Έπιπλα, λαχανικά, ό,τι σου κατέβει. Να δούμε τι θα κάνουμε. Απασχόλησέ την. Είσαι τρελή. Θες να μας την πάρει? Εάν είναι πραγματική της μητέρα, δεν μπορούμε να χωρίσουμε τη μάνα από το παιδί. Θα το συνηθίσει. Εγώ γιατί τα χάνω συνέχεια και δεν έχω πάθει τίποτα. Ας από αυτά μετά ξανάρχονται. Μπία, δεν είμαστε στην πυρκαγιά, σύνελθε. Δεν έχουμε δικαίωμα να το κάνουμε. Καλά. Αλλά δεν θα της πούμε τίποτα για την Αναστασία. Δεν ξέρουμε κι αν είναι η μάνα της. Η μάνα της μας έστειλε το σημείο μας στα αγγλικά. Αυτή ούτε αγγλικά μιλάει ούτε. Άμα. Τι είναι? Να προλάβουμε το Λαζάρο να μην της πει τίποτα για τη μικρή. Ο Λαζάρου να της πει για τη μικρή. Ξέρεις τι θα της λέει τώρα ο Λαζάρου? Ich nehme 2 Pfund Apfel und 2 Pfund Trauben und 1 Pfund Birnen und 1 Pfund Tomaten. Und das ist alles. Αλλά δεν ξέρω, 1000 συγγνώμη. Ich liebe Frau Togga. Ist er verrückt? Ρωτάει αν είμαι τρελός. Γιατί τι της είπες? Όλο το κεφάλαιο 2 και ότι αγαπάω την κυρία. Δεν είσαι με τα καλά σου. Να με κάνεις βερζίλη και στο εξωτερικό. Ja, aber wo ist Savas?
Ρωτάει που είναι ο Σάβας. Το καταλάβαμε. Ξαναπέσει στο κεφάλαιο 2. Σάβας? Ποιο είναι? Σάβας? Σίγουρες δεν είμαστε, αλλά κάπου πάει το μυαλό μας. Όχι, είναι η Σαμπίνε. Είναι 27 χρονών και της αρέσουν τα βερίκοκα. Αν ξανακούσω φρούτο Λαζάρου, θα εκραγώ πάψε.